Για να δούμε το φάουλ, σε καλή ευκαιρία τώρα για την ομάδα της Αγίας Ελεούσας, που πείσμεσε μετά τον γκολ που δέχτηκε με το νούμερο 10, με τον Τουλουμτζή τον Αχιλλέα, που είναι πολύ καλός παίκτης αριστεροπόδαρος. Σε ετοιμότητα ο τερματοφύλακας ο Αλεξανδρόπουλος, οι παίκτες του Άρη Πετρούπολη, 3-4 παίκτες στο τείχο, λίγα μετραφόρα του Τουλουμτζή. Τουλουμτζής σουτ με στο κόντρα και είχαμε out. Είχαμε out, ενώ η μπάλα πήγαινε προς το τέρμα, έγινε κάποια κόντρα, είχαμε out και έχουμε το κόρνερ μάλλον. Δεν έχουμε out, αφού έγινε κόντρα. Πάνε να το εκτελέσει ο παίκτης που έκανε το φάουλ, ο Τουλουμτζής ο Αχιλλέας. Γρήγορα βιάζονται τώρα της Ελεούσας. Κάνουμε 2-1, κόρνερ από αριστερά πάλι με το αριστερό του Ντελεμτζή. Εκτελεί το κόρνερ, κεφαλιά και η μπάλα γκολ. Γκολ, αγαπητοί μου φίλαθλοι, 2-2. Μέσα σε 2-3 λεπτά είδαμε 2 γκολ, ένα γκολ από την κάθε ομάδα. 2-2 η Αγία Ελεούσα, 2-2, πείσμωσε μετά το γκολ και πέρασε μπροστά. Κέρδισε το φάουλ ο Τουλουμτζής. Κέρδισε το κόρνερ, το εκτέλεσε ο ίδιος από δεξιά. Αχιλλέας Τουλουμτζής, πολύ καλός παίκτης. Κάνει ένα δυνατό κόρνερ, σημαδεύει το κεφάλι του πάντα επικίνδυνου του Ρούσου, του Αλέξανδρου, σε κίνηση έξω από την περιοχή, πιάνει μια ωραία κεφαλιά κάπου και ο νεαρός ο Αλέξανδρος ο Ρούσος στέλνει πάρα στα δίκτυα του Αλεξανδρόπου του Νίκου και γράφει το 2-2. 2-2, δραματικό το παιχνίδι, ωραίο το αποτέλεσμα, 4 γκολ, πολλές καλές ευκαιρίες, χαμένο πέναλτι από την ομάδα του Άρη σε ένα μεγάλο παιχνίδι σήμερα και από δύο πλευρές. Βέβαια το πρώτο ημίχρονο ήταν μοιρασμένο και από τις δύο ομάδες. Στο δεύτερο ημίχρονο μπήκε δυνατά, Άρης παίζει καλύτερα, προηγήθηκε πριν από 3 λεπτά με 2-1. Δεν πρόκειται να χαρεί όμως το προβάδισμά του Άρης, διότι στη συνέχεια μετά από 1 λεπτό πείσμωσαν οι γηπεδούχοι.